Αν πραγματικά στο σύμπαν υπάρχουν εξωγήινοι πολιτισμοί, πιστεύετε ότι θέλουν να μας γνωρίσουν? Ο κομήτης 67P είναι ένα κομμάτι βράχου με πάγο, το οποίο έχει μέγιστη διάμετρο τα 4 χιλιόμετρα. Κινείται μέσα και έξω από το πλανητικό μας σύστημα με ταχύτητες που φτάνουν και τα 37,5 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο. Η μέση απόσταση από τη Γη είναι περίπου 600 εκατομμύρια χιλιόμετρα. Η Ευρωπαϊκή Διαστημική Υπηρεσία το 2004 το Μάρτιο έστειλε ένα δορυφόρο με στόχο αυτό τον κομήτη. Μετά από ταξίδι 10 χρόνων και αφού διένυσε 6,4 δισεκατομμύρια χιλιόμετρα, αφού επιταχύνθηκε από τη βαρύτητα της Γης 3 φορές και τη βαρύτητα του Άρη 1, ο δορυφόρος κατάφερε να φτάσει στη ταχύτητα των 55 χιλιόμετρων το δευτερόλεπτο και να προσεγγίσει τον κομήτη. Στις 12 Νοεμβρίου του 2014 κατάφερε να προσεδαφιστεί πάνω στον κομήτη. Οι αποστάσεις και ταχύτητες είναι τεράστιες και η πιθανότητα επιτυχίας ήταν μόνο 25%. Την εβδομάδα εκείνη όλος ο κόσμος πανηγύριζε τα οπίστια της Kim Kardashian. Ξαναρωτάω λοιπόν, πιστεύετε ότι αν εκεί έξω υπάρχει κάποιο νοήμονον θα θέλει να μας γνωρίσει?